105 και 5 στο κόκκινο, συντονισμένες και συντονισμένοι και συντονισμένα, και ό,τι κάνετε και έφη. Μια ακόμα μακριά νύχτα που ζεσταίνει μόνο με συζήτηση και καλή παρέα. Και απόψε με φόντο την κοινωνία κοιτάζουμε να προσεγγίσουμε τις αλλαγές που η σύγχρονη εποχή έφερε και στους Ολυμπιακούς Αγώνες, για τους οποίους οι συζητήσεις, όπως έχετε καταλάβει από την ειδησιογραφία, αυξάνουν, και έτσι το ενημερωτικό κομμάτι δεν πάβει να ασχολείται με τις τροποποιήσεις που εξετάζονται πολυεπίπεδα, ομολογουμένως, στη Γαλλία, όπου και θα φιλοξενηθούν, προκειμένου να πετύχουν την βέλτιστη δυνατή διεξαγωγή τους. Μιλάμε για 206 αποστολές, άλλες 182 παραολυμπιακές. Κρατήστε αυτό που σας λέω, διότι για κοινότητες μιλάμε στην εκπομπή αυτή. 15.000 λοιπόν αθλητές και αθλήτριες από όλο τον κόσμο, 32 Ολυμπιακά αθλήματα, 22 θα είναι τα παραολυμπιακά, ξανασημειώστε κρατούμενο. Για να σας βάλω στο πνεύμα της συζήτησης βαθύτερα, διάβαζα δε ότι στα 869 αγωνίσματα θα λάβει για πρώτη φορά μέρος ίσος αριθμός ανδρών και γυναικών. Απόψε λοιπόν στις ραδιοκοινότητες θα δούμε αναλυτικότερα τα ζητήματα που ψάχναμε να κατανοήσουμε σε σχέση με τα επιμέρους του Ολυμπισμού, ώστε να δούμε και αν το σύγχρονο πνεύμα τους ανταποκρίνεται στις αρχές αυτές, τις αρχές δηλαδή με τις οποίες δημιουργήθηκε ο θεσμός των Ολυμπιακών Αγώνων. Μουσαφίρισά μου λοιπόν απόψε είναι η Κωνσταντίνα Γογάκη, αναπληρώτρια καθηγήτρια, φιλοσοφίας του αθλητισμού στα ΤΕΦΑ εδώ στην Αθήνα, την οποία και καλωσορίζω στο μικρόφωνο εξ αριστερών μου. Καλώς ορίσατε, ευχαριστούμε πολύ πολύ που είστε εδώ μαζί μας. Και εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Και ξέρετε, τώρα συζητώντας σε σχέση με το ζήτημα, δεν ξέρω αν για όλα αυτά ο καπιταλισμός, αλλά μάλλον φταίει και για την αλλαγή στο πνεύμα των Ολυμπιακών Αγώνων, λέτε. Βεβαίως, ευθύνεται, αλλά όχι μόνο. Αλλά όχι μόνο, ναι. Εντάξει, νομίζω ότι έτσι κι αλλιώς είναι πολύ ο καιρός που έχουμε να συγκρίνουμε και τα περάσματα που έχουν συμβεί, οι εξελίξεις, τόσο στο νομοθετικό τους πλαίσιο, όσο και στο συγκυριακό ενίοτε. Ναι, κοιτάξτε, η αρχαία Ολυμπία υπήρξε ένας σπουδαίος χώρος, όχι μόνο μιας σωματικής συνέβρεσης των αθλητών, αλλά και μιας πνευματικής καλλιέργειας όλων των φιλοξενούμενων, όλων των επισκεπτών. Εκεί διεμήφθη πολύ σπουδαία εργασία την εποχή που δεν μπορούμε ακόμα να μιλήσουμε για έθνος στην Ελλάδα, γιατί στην πραγματικότητα συγκεντρώθηκαν για πρώτη φορά και συνευρέθηκαν όλες οι φυλές. Βέβαια, οι αρχαίοι Ολυμπιακοί Αγώνες δεν συγκρίνονται με τους σύγχρονους Ολυμπιακούς Αγώνες, γιατί δεν μπορούμε να συγκρίνουμε ανώμια πολιτισμικά φαινόμενα και διαφορετικές εποχές. Πράγματι. Είναι αδύνατον δηλαδή κάποιος που δεν έχει βιώσει τον πολιτισμό της εποχής εκείνης, δεν τον έχει ζήσει διαζώσεις, να μπορέσει να κατανοήσει συγκρίνοντας με τα σημερινά φαινόμενα που υπάρχουν. Στην αρχαία Ολυμπία για πρώτη φορά αποτέλεσαν οι αγώνες ένα θεσμό. Οι αγώνες προϋπήρχαν σε όλους τους λαούς. Ας μην ξεχνάμε ότι ξεκίνησαν μέσα από την προσπάθεια του ανθρώπου για επιβίωση. Δηλαδή ο αθλητισμός που βλέπουμε σήμερα δεν είναι τίποτα άλλο παρά η αναπήδηση, το τρέξιμο, το κολύμπι, το ψάρεμα του πρωτόγονου ανθρώπου που προσπαθεί να πιάσει την τροφή του για να επιβιώσει ή αργότερα να κάνει παιχνίδια, να παλέψει για να βρεθεί ο καλύτερος, ο δυνατότερος, ο αρχηγός της φυλής κλπ. Επίσης στην Ελλάδα αυτές οι συνήθειες υπήρχαν και ήταν πολύ έντονες, όχι μόνο στη μινωική αλλά και στη μικηναϊκή περίοδο. Ο πρώτος ο οποίος αναφέρεται τουλάχιστον από το γραπτό λόγο, το διασωθέντα λόγο, στην ευρωπαϊκή λογοτεχνία είναι ο Όμηρος για τους αγώνες. Ιλιάδα, μετά Οδύσσια. Αυτές ακριβώς τις συνήθειες στην αρχαία Ολυμπία τις συγκρότησαν σε θεσμό.
εκεί λειτουργήσαν ηθικοί κανόνες. Λειτουργήσαν κανόνες πνευματικοί. Έγιναν δραματικοί αγώνες παράλληλα. Αγώνες διαλόγου. Τους συνδυάζανε και με το πολιτιστικό πλαίσιο, με τη διονυσιακή αυτή έτσι, ατμόσφαιρα που όχι είχε ακριβώς με το διονυσιακό στοιχείο, γιατί το διονυσιακό στοιχείο έχει το στοιχείο το οργιαστικό. Στην Ολυμπία υπήρχε λελογισμένο στοιχείο. Υπήρχαν έλογοι κανόνες. Τα αποφθέγματα που έχουν διασωθεί και βέβαια και ο τρόπος που τον παρουσιάζουν οι αρχαίοι ποιητές, ας πούμε κορυφαίος ο Πίνδαρος, πράγματι παρά την μυθοποίηση που έχουμε κάνει σε αυτή την εποχή, και είναι φυσικό, είναι πάρα πολύ σημαντική για την εξέλιξη της ανθρωπότητας στην εποχή εκείνη, του γνωστού κόσμου. Αν τα βάζαμε... παρακαλώ. Επίσης να πούμε ότι την περίοδο στην οποία γίνεται αυτή η καθιέρωση του θεσμού έχουμε δύο πολύ σημαντικά στοιχεία. Το ένα είναι η ολοκλήρωση του Ολυμπιακού Πανθέου. Δηλαδή το θρησκευτικό στοιχείο είναι πολύ σημαντικό για την δημιουργία των αγώνων και για τη συνοχή τους. Είναι προσφορά σε ένα θεό της περιοχής. Δεύτερον, το καθοριστικό επίσης στοιχείο ήταν η διαμόρφωση, η ολοκλήρωση της πόλης κράτους. Γιατί κάθε πόλη διεκδικεί να στείλει τον νικητή της, το παλικάρι της που θα την εκπροσωπήσει, μέσω του οποίου θα πει τι, ότι η πόλη έχει δημιουργήσει πνευματικά παιδιά και βέβαια πολεμιστές ικανούς να την προασπίσουν και σε καιρό πολέμου. Αυτό τώρα μια και το λέτε είναι σημαντικό για να το δούμε πολύ επίπεδα, με την έννοια ότι ο απεσταλμένος της κάθε πόλης δεν είναι μόνο εκείνος που έχει διακριθεί σε αθλητικό επίπεδο, έχει διακριθεί πνευματικά, λέτε. Δηλαδή συνδυάζει εκείνη την ταυτότητα, ας πούμε, του καλοκάγαθου πολίτη που διαθέτει εκείνα τα στοιχεία που ψάχνουμε συχνά στο σύγχρονο αθλητή. Βεβαίως. Δηλαδή εκείνου του ανθρώπου που τοποθετείται σε σχέση με την κοινωνία, εκείνου του ανθρώπου που έχει γνώση σε σχέση με την πολιτεία, δηλαδή εκείνου του ανθρώπου που σε διαφορετικά στάδια δεν ενδιαφέρεται μονάχα για την καλλιέργεια του σώματος, αλλά και για την καλλιέργεια του νου. Αντίθετα, είναι δυσυπόστατος και ψυχικά εναρμονισμένος με το σώμα του. Γι' αυτό και υπάρχει το ιδεώδες του κάλους. Το κάλος δεν είναι απλώς η ομορφιά του η εξωτερική. Τη βλέπουμε αυτή την αξία και στα αγάλματα, στην τεχνοτροπία της εποχής. Υπάρχει λοιπόν μία ισορροπία, μία εναρμόνιση. Αυτό είναι πολύ καθοριστικό στοιχείο στην ανάπτυξη της προσωπικότητας των νέων της εποχής. Μάλιστα. Το ζητούμενο δηλαδή είναι το F. Ναι. Γι' αυτό το μικρό και επαναστατικό και ευεργετικό F είναι πολύ σημαντικό, γιατί την τύχη, αν προσθεθεί μπροστά το F, την κάνει ευτυχία. Όπως και το καλός. Την τύχη την κάνει καλοτυχία. Το αντίθετο είναι το δυστυχία. Το F είναι το αναζητούμενο. Και δεν είναι μόνο, είναι ας πούμε η ευλογία. Ο καλός ο λόγος γίνεται ευλογία. Αλλά δεν είναι μόνο το ζητούμενο, είναι το ιδανικό. Το F ζήν, το F ασκήστε, το F αγωνίζεστε. Και είναι ένας κανόνας ο οποίος διέπει κάθε επιλογή της καθημερινότητας του Έλληνα που διαμορφώνεται, στα εισαγωγικά Έλληνα, που διαμορφώνεται εκείνη την εποχή. Τώρα, συσχετιζόμενοι με το τώρα και με την κρίση της δικής μας εποχής, όχι μόνο του ιδεώδους, λέτε εσείς, οπότε αξιακά, πώς μπορούμε να προσεγγίσουμε το αντικείμενο αυτό ώστε να δούμε πιθανά κοινά σε σχέση με το τώρα, ή αν κρατάμε κάτι από όλα αυτά, δεδομένου ότι συζητάμε σε μια περίοδο που παράλληλα γνωρίζουμε ήδη για 3 μεγάλα πολεμικά μέτωπα, γνωρίζουμε για ανισότητες που υφίστανται έτσι κι αλλιώς, γνωρίζουμε δηλαδή για συνθήκες που τότε, για όσες γνώριζαν τουλάχιστον, μια συνθήκη εκεχηρίας φαίνεται πως την τηρούσαν. Αυτό που ήταν το μεγαλύτερο ίσως και πιο μεγάλο χαρακτηριστικό των αγώνων της εποχής εκείνης ήταν αυτή η δύναμή τους, η ισχυρή επιβολή της Ολυμπιακής εκεχηρίας, ενός θεσμού που
εφαρμοζόταν σχεδόν απαρέγκλητα και έδινε την ευκαιρία και στους αθλητές και στους συνοδούς και στους θεατές να έρθουν και να φύγουν από την περιοχή των αγώνων σε ασφάλεια, σε ειρήνη, και βέβαια έδινε και την ευκαιρία στους νέους και τους θεατές που μετήχαν να συνειδητοποιήσουν τα καλά που καρπώνονται οι λαοί σε περίοδο ειρήνης. Αυτό ήταν το μεγάλο μήνυμα της εποχής. Δηλαδή λειτουργούσε η Ολυμπιακή Εκεχηρία σαν ο πρώτος οργανισμός Ηνωμένων Εθνών και είχε μια δυναμική την οποία σεβόταν όλοι σχεδόν. Υπήρξαν βέβαια και κάποιες ελάχιστες περιπτώσεις που παραβιάστηκε, αλλά στην πλειοψηφία αυτό ασκούσε έναν έλεγχο προς όλους. Το αντίστοιχο, να πούμε βέβαια ότι από εκείνη την εποχή έχουν περάσει πάρα πολλά χρόνια και αιώνες, και το 1896 οι Ολυμπιακοί Αγώνες ως θεσμό απογαλακτίστηκαν από την Ελλάδα. Δηλαδή έφυγαν από τη μήτρα της μητέρας Ελλάδας και απέκτησαν κατά κάποιο τρόπο ένα διεθνή χαρακτήρα. Έλεγα ήδη όταν το συζητάγαμε ότι είναι ιστορικής, ας πούμε, είναι ιστορικής σημασίας και το Παρίσι φέτος, λόγω του ότι και η Γαλλία και η Ελλάδα είναι εκείνες, ας πούμε, που και από τις δύο πλευρές υποτίθεται πως συνέβαλαν στην επανέναρξη των σύγχρονων Ολυμπιακών Αγώνων. Βεβαίως. Πρέπει να πούμε ότι και οι λόγοι της Ελλάδας που ταξίδεψαν στην Βενετία και αλλού και μετέφεραν τα εξαιρετικά βιβλία, είτε σε μεταφράσεις είτε όπως ας πούμε του Πινδάρου ή και του Παυσανία και τα λοιπά, επηρέασαν πάρα πολύ τον κόσμο. Και της Ιταλίας πρέπει να πούμε, γιατί ξεκίνησε αρχικά από εκεί η πρόταση, αλλά και της Γερμανίας και της Αγγλίας και άλλων χωρών. Είναι γεγονός ότι στην περίοδο κατά την οποία αρχίζει στην Ευρώπη να υπάρχει το κλασικό ενδιαφέρον, δηλαδή η επιστροφή προς την αρχαιότητα, δηλαδή μια μορφή αρχαιολατρείας, στην οποία πρωτοστάτησαν πνευματικοί άνθρωποι της Ευρώπης, σε εκείνη τη φάση μαζί με όλα τα άλλα ενδιαφέροντα ανακαλύπτεται σιγά σιγά και το ενδιαφέρον για την σκεπασμένη και καταπλακωμένη αρχαία Ολυμπία. Το αποκορύφωμα βέβαια έγινε αρχαιολογικά με τον Ερνέστο Κούρτιο. Ωστόσο οι κινήσεις είχαν ξεκινήσει πολύ νωρίτερα. Να πούμε λοιπόν ότι ήδη κατά την περίοδο αυτή στην Αγγλία ειδικά είχε εξαρθεί το ενδιαφέρον για την αναγέννηση, για την αναβίωση της σωματικής κίνησης στη βάση των αρχαίων Ελλήνων. Για να μην σας διακόψω τον ήρμο, δεδομένου ότι το κεφάλαιο Αγγλία σε αυτό το κομμάτι είναι ιδιαίτερα ξεχωριστό σε σχέση με το πώς έχουμε εμείς την ιστορία της αναβίωσης των σύγχρονων Ολυμπιακών Αγώνων. Βάλτε μια ανωτελεία να φύγουμε για το πρώτο διάλειμμα, να επιστρέψουμε και κάνουμε ένα κέρασμα, έτσι, άσμα, και να μπορέσουμε να τα δούμε αναλυτικότερα, ώστε να μεταβούμε σιγά σιγά και στο σήμερα και το Παρίσι του 24. Στο κόκκινο. The winter day broke blue and bright, with glancing sun and glancing spray. As o'er the swell our boat made way, as gallant as a gull in flight. But as we the lonely eye and lit up at the naked heart, and saw the lighthouse towering white, with blinded lantern that all night.
comfort through the dark. So go stay in the cold sunrise. It seemed that we were struck a while. With wonder all too dreadful words. So go sleep in the cold sunlight. Στο κόκκινο 105 και 5 και στους 91 και 4 από τη Θεσσαλονίκη, από την κρύα συμπρωτεύουσα και διαδικτυακά μας ακούτε από το site της Αυγής. Και για να μας κάνετε παρέα θα τηλεφωνείτε στο 210-3217 3 ή θα μας στέλνετε τις απορίες και τις παρατηρήσεις σας γράφοντας 1055 κενό και αποστολή στο 54045. Απόψε κουβεντιάζουμε με την Κωνσταντίνα Γκογάκη, αναπληρώτρια καθηγήτρια φιλοσοφίας αθλητισμού στα ΤΕΦΑ εδώ στην Αθήνα, και στο φόντο έχουμε τους Ολυμπιακούς του 2024. Και μια και συζητούσαμε σε σχέση με την εξέλιξή τους, δηλαδή την διαφορετικότητα συνολικά, έβλεπα ότι μότο των φετινών Ολυμπιακών Αγώνων είναι γιορτή, συμμετοχή, κληρονομιά. Και η αλήθεια είναι ότι θα ήθελα να πάρω έτσι ένα σύντομο σχόλιο σας σε σχέση με αυτό. Ναι, βεβαίως. Όταν λένε βέβαια κληρονομιά, εννοούν τον εαυτό τους. Δεν αναφέρονται στην αρχαία ελληνική κληρονομιά που γέννησε τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Αναφέρονται στα κτίρια τα οποία θα χρησιμοποιήσουν τα δικά τους για να φιλοξενήσουν τα εκάστοτε αγωνίσματα. Είναι γνωστό ότι θα χρησιμοποιηθεί ο πύργος του Άιφελ και για την τελετή έναρξης, αλλά και για άλλες αθλητικές εκδηλώσεις, και όλα τα γνωστά και σημαντικότατα εκείνα κτίρια που γνωρίζουμε στο Παρίσι θα αξιοποιηθούν. Το χαρακτηριστικό είναι ότι σε αυτή τη διοργάνωση θα χρησιμοποιηθούν 95% κτίρια που υπάρχουν ήδη εκεί ή που θα στηθούν περιστασιακά. Δεν θα χτιστούν και δεν θα δομηθούν νέα κτίρια. Τα έχουν δηλαδή έτοιμα. Ο Σικουάνας, ας πούμε, θα παίξει ένα πολύ καθοριστικό ρόλο. Εκτός από τον πύργο του Άιφελ, το Μεγάλο Παλάτι, τα ανάκτορα των Βερσαλιών. Ναι, εννοείται ότι οι συνολικές εγκαταστάσεις που υπάρχουν ακόμα και από μνημεία πολιτιστικής κληρονομιάς ήδη γνωστά θα... Ναι. Πλατεία Ομονίας, Πεδίων του Άρεως. Στην πραγματικότητα, εκείνο στο οποίο σκοπεύουν είναι βέβαια από τη μία να αξιοποιήσουν την τεχνολογία ούτως ώστε να γίνει πιο φιλική προς το περιβάλλον, αν και αυτό το επίτευγμα κατά κάποιο τρόπο έφτασε σε ένα μεγάλο βαθμό στην κορύφωσή του στο Τόκιο, και επίσης να μειωθεί η χρήση χαρτιού, δηλαδή να κάνουν και αρκετές τέτοιου είδους η ενέργεια, οικολογικές και περιβαλλοντικές προτάσεις. Στην πραγματικότητα επίσης είναι αλήθεια ότι θέλουν να σβήσουν και από τη μνήμη εκείνη την περίφημη Ολυμπιάδα του Παρισιού του 1900, τη δεύτερη Ολυμπιάδα. Ξέρετε ότι αυτή είναι η τρίτη φορά που το Παρίσι αναλαμβάνει. Θα φιλοξενήσει στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Ναι. Την απόλυτη αποτυχία της διοργάνωσης της δεύτερης, η οποία δόθηκε στη Γαλλία επειδή πίεζε και ο Κουμπερτέν, που όμως η αλήθεια είναι δεν ήταν γνωστός στη Γαλλία και δεν ασκούσε και κάποια επίδραση στην κοινωνία. Τσίμπησε την ιδέα της Αγγλίας όμως, μια και πριν λέγαμε για την Αγγλία πριν το διάλειμμα. Βεβαίως, προκειμένου να αναβιώσουν οι Ολυμπιακοί Αγώνες. Ο μεγάλος θαυμασμός του Κουμπερτέν, εκτός από την Ελλάδα φυσικά, ήταν η Αγγλία. Παρακολουθούσε τους αγώνες, ενημερώθηκε για τους αγώνες στο Ντόβερ, του Ντόβερ το 1610,
Κυρίως επηρεάστηκε βέβαια από τον Brooks, τον Penny Brooks, που καθιέρωσε τους Olympic Games του Λονδίνου και ύστερα τους National Olympic Games, και βέβαια επηρεάστηκε πολύ και από τον παιδαγωγό τον Άρνολτ, που ήταν διευθυντής στη σχολή ράκμπι. Αυτούς εξυμνούσε και με αυτές τις επιστολές προσπαθούσε να επηρεάσει τη γαλλική κοινωνία να εφαρμόσει αυτό το σύστημα των αγώνων και για να ενισχύσει τη φυσική κατάσταση των Γάλλων νέων. Η διάθεσή του στην αρχή ήταν εθνική. Ακόμα δεν ήξερε και ο ίδιος πόσο μεγάλη έκταση θα έπαιρνε αυτή η υπόθεση. Κυρία Κογκάκη, δεδομένου ότι συζητάμε με αφορμή την σύγκριση του τότε με το τώρα και προσπαθούμε να δούμε ποια από τα στοιχεία του τότε ίσως ήταν χρήσιμα για να κρατήσουμε στο τώρα, μια και κουβεντιάζουμε για μια συνθήκη που σεβόταν το διαφορετικό και συντέριαζε με έναν τρόπο διαφορετικούς λαούς. Αν έρθουμε στα επιμέρους, ο αθλητισμός σήμερα είναι ολόκληρη επιστήμη. Εσείς διδάσκετε στα ΤΕΦΑ, το γνωρίζετε καλά. Μιλάμε για μια πολυδιάστατη μάλιστα επιστήμη με ψυχολογική, προπονητική, εργομετρική έκφανση. Και ήθελα να ρωτήσω κατά πόσο θεωρείτε ότι αυτό θα έπρεπε να είναι ένα ακόμα στοιχείο ώστε να μιλάμε για αθλητές πολύ καλύτερα μπολιασμένους στο κομμάτι της κοινωνίας, έτσι ώστε η επιστήμη να μας δίνει εργαλεία για ενσυναίσθηση και όχι μόνο για την βέλτιστη δυνατή απόδοση των αθλητών. Ο αθλητισμός από μόνος του δεν μπορεί να αλλάξει τον κόσμο. Χρειάζεται τη συνέργεια και της γενικής παιδείας. Θα πούμε ότι θα μπορούσε να αναπτυχθεί μια Ολυμπιακή παιδεία εφόσον αυτή ήταν η προέκταση της γενικής ανθρωπιστικής παιδείας. Ο αθλητισμός όμως σε κάθε εποχή λαμβάνει τα χαρακτηριστικά της εποχής στην οποία ανήκει. Βλέπετε ότι στην αρχαιότητα μιλάμε για ένα λιτό περιεχόμενο, ας πούμε, στην Ολυμπιάδα, ανθρωπιστικού χαρακτήρα, ηθικού υπόβαθρου και εναρμονισμένου με τα ήθη και τις υψηλές ιδέες της εποχής. Στο σύγχρονο κόσμο ξέρετε ότι κυριαρχούν αξίες όπως είναι ο ωφελημισμός, δηλαδή τι θα κερδίσω εγώ άμα κάνω αυτό, ο ανταγωνισμός, δηλαδή πόσο πολύ να οξύνω την κατάσταση για να σε ξεπεράσω, η κυριαρχία. Η έννοια της κυριαρχίας που έθεσε παλιότερα ο Νίτσε τώρα είναι πολύ εμφανής μέσα στον αθλητισμό και χρησιμοποιείται ο αθλητισμός πολλές φορές όπως χρησιμοποιούνται όλες οι άλλες, ας το πούμε, δραστηριότητες μέσω δηλαδή μιας αθλητικής βιομηχανίας. Μιλάμε για πάρα πολύ χρήμα. Αντί λοιπόν να δοθεί διάσταση μεγάλη στον λαϊκό αθλητισμό και στην ανάγκη του κάθε μικρού, μεγάλου, ενήλικα, ηλικιωμένου, αρρώστου, τραυματία να κινήσει το σώμα του, να σεβαστεί το σώμα του και να το αγαπήσει και να καταλάβει και να κατανοήσει ότι δεν είναι μονοδιάστατη η ύπαρξή του, ακόμα δεν είναι και μονοδιάστατος ο ίδιος του ο εαυτός, όπως λέει και ο Μαρκούζε. Θα έπρεπε λοιπόν να συνειδητοποιήσει γενικά ο νέος ότι αποτελείται από δύο υποστάσεις. Το σώμα του τον μεταφέρει, τον κουβαλά, τον ανέχεται και να δώσει ίση, θα λέγαμε, αξία, όμως την ίδια στιγμή και στην ψυχική του υπόσταση, την πνευματική του υπόσταση. Σήμερα βλέπουμε ότι επικρατεί η μονομέρεια. Είτε κάποιος με μονομέρεια ασχολείται με το ένα αντικείμενο, είτε πέφτει πάνω στο ανθρώπινο σώμα, το χρησιμοποιεί ο πολιτισμός, ο υλικός, σαν ένα υλικό προϊόν, το κομματιάζει, το εξειδικεύει και το πουλάει.
γιατί από αυτό έχει κέρδος. Τώρα μια και αναφέρατε τη λέξη κλειδί και την έννοια του σώματος ξανά στη συζήτηση, επειδή η συμπερίληψη δεν είναι έννοια μόνο ταυτοτική, ήθελα να συσχετίσω αυτή την έκφανση της συζήτησης με το γεγονός ότι στο αρχαίο πνεύμα και την τότε πρακτική της διεξαγωγής των αγώνων υπήρχαν σίγουρα και στοιχεία που επικρίνονταν, και θα ήθελα να έχουμε μια εικόνα και για αυτά τα στοιχεία, και μάλιστα μιλάω για τα στοιχεία που επικρίνονταν δεδομένου ότι δεν μιλάμε για ένα πλαίσιο προσαρμοσμένο στα ήθη και την αντίληψη της εποχής, εντελώς συμπεριληπτικό. Μιλάμε για ένα πλαίσιο αρκετά ελιτίστικο, αν μου επιτρέπετε, με την έννοια ότι προφανώς και συνυπήρχαν διακρίσεις. Δεν μιλάμε για ένα πλαίσιο που μπορούσαν να συμμετέχουν 1. Γυναίκες, και 2. δεν υπήρχαν καν ως ιδέα οι παραολυμπιακοί αγώνες. Άρα αυτόματα 2 κοινωνικές ομάδες τις απέκλειε αυτό το εξειδανικευμένο, ας πούμε, αυτή η εξειδανικευμένη διοργάνωση. Θέλω να πω ότι μιλάμε για μια συνθήκη που εκ των πραγμάτων χωρά κριτική, και επειδή στο βιβλίο σας υπάρχουν απόψεις που φέρνουν και την άλλη όψη στο τραπέζι της συζήτησης, έχει αξία να μπορέσουμε να κατανοήσουμε αυτή τη γνώμη που ίσως αντιτίθεται. Στο πρώτο μου βιβλίο, οι αντιλήψεις των αρχαίων Ελλήνων για τον αθλητισμό, ξεκινάω από τις πηγές του Ομήρου, δηλαδή από την ομηρική περίοδο και προ-Ομήρου, και φτάνω μέχρι τους πρώτους χρόνους του χριστιανισμού. Χωρίζω το βιβλίο μου σε 2 θεματικές. Το πρώτο είναι η ανάδειξη του μεγαλείου του αθλητισμού, και το δεύτερο είναι η επίκριση κατά του αθλητισμού. Υπήρξαν επικρίσεις αρκετές, να μην πω πολλές. Πρώτος υπήρξε ο Ξενοφάνης. Είπε λοιπόν πρώτος ο Ξενοφάνης, πώς είναι δυνατόν άνδρες Αθηναίοι να βραβεύεται και να επεφημείται αυτόν που τρέχει γρήγορα επειδή τα πόδια του έχουν ταχύτητα, και να υποτιμάται κατά κάποιο τρόπο τους ανθρώπους του πνεύματος που μοναδικό σκοπό τους έχουν να βρουν προτάσεις και ιδέες για το κοινό καλό. Η πρώτη επίκριση που διατυπώθηκε ήταν αυτή. Η διάκριση: αξίζει η αθλητική προσφορά περισσότερο από την πνευματική? Και έβαλε τις βάσεις για ένα προβληματισμό που ισχύει μέχρι και σήμερα. Ο δεύτερος που πήρε τα λόγια του Ιπποκράτη, του Ξενοφάνη, και τα μεγιστοποίησε ήταν ο Ευρυπίδης, ο οποίος είπε πολλά τα κακά στο ελληνικό γένος, χειρότερο όμως από το γένος των αθλητών δεν υπάρχει. Αυτοί είναι κοιλιόδουλοι, ασχολούνται μόνο με τον εαυτό τους, δεν μπορούν να βοηθήσουν ουσιαστικά στην πόλη, δεν είναι αληθινοί πολεμιστές, κοιμούνται πολλές ώρες, έχουν πρόγραμμα, δηλαδή άρχισε βέβαια μετά, υπήρξε και επίκριση κορυφαία. Παραδείγματος χάρη ο Γαληνός, ο ιατροφιλόσοφος, έκανε μια έντονη επίκριση, ότι δεν αξίζουν σε τίποτα κτλ. Κοιτάξτε, επίσης επικρίθηκε πάρα πολύ η υπερβολή στην άσκηση. Αυτά όμως όλα ήταν κάπως περιστασιακά. Δηλαδή δεν ενοχλούσαν, δεν επέκριναν την ουσία του αθλητισμού και της σωματικής άσκησης, την οποία με τόσο πολύ ωραίο τρόπο αξιοποίησε ο Πλάτων και την ενέταξε στην παιδεία. Πάντως, μια και, με συγχωρείτε που σας διακόπτω, αλλά μια και συζητάμε στην εποχή του επαγγελματικού αθλητισμού, που οι άνθρωποι αμείβονται για τις υπηρεσίες τους, και όχι μόνο αμείβονται για τις υπηρεσίες τους, διεκδικούν και τα ένσημά τους, ώστε ανεξαρτήτως εάν παίζουν στην πρώτη ή στην τελευταία κατηγορία, ειδικά στα λαοφιλέστερα αθλήματα, οι άνθρωποι με αυτόν τον τρόπο συντηρούν οικογένειες και ταΐζουν, ας πούμε, εξυπηρετούν τις υποχρεώσεις τους. Αυτό λέτε ότι αμαυρώνει έννοιες όπως εκείνη της ευγενούς άμυλας, δεδομένου ότι στην πραγματικότητα είναι 2 διαφορετικά παραδείγματα. Δηλαδή, μήπως είναι συνολικό το φαινόμενο
της ανάγκης υπερκαταναλωτικότητας και υψηλού θεάματος συγκριτικά με το πνεύμα εκείνο? Μια απάντηση θα σας δώσω, γιατί μπορώ να σας δώσω περισσότερες. Όμως θα σταθώ σε ένα στοιχείο. Ο αρχαίος αθλητισμός δεν είχε σχέση με την επίδοση. Αντίθετα, από το 1896 νομιμοποιήθηκε η εισαγωγή του ρεκόρ. Δηλαδή το ρεκόρ είναι ένας ξένος όρος, η επίδοση όπως τη λέμε ελληνικά, επευλήθη και καθόρισε την ταυτότητα, το είναι του αθλητισμού. Τώρα πια το ελληνικό, το ανθρώπινο σώμα δεν έχει να ξεπεράσει τον αντίπαλό του, δεν έχει να μετρήσει απλά και μόνο τη δύναμή του. Πρέπει για να επιτευχθεί η επιτυχία του να επιτύχει και ένα ρεκόρ. Αναμετράται δηλαδή στην πραγματικότητα το σώμα με την τεχνολογία, με το ρολόι, όχι με το συνάνθρωπό του, όχι με το άλλο σώμα. Εδώ λοιπόν είναι ένα ζήτημα κορυφαίο. Εάν καταργούσαν το ρεκόρ στους Ολυμπιακούς Αγώνες, θα πήγαινε κανείς να τους δει? Θα είχανε θεατές? Θα είχανε τα έσοδα ώστε να πληρωθούν και να λοιπά και τα λοιπά? Οι διαφημίσεις και χορηγίες θα ήταν εξίσου μεγάλες, αν θα ήταν τόσο λαοφιλή. Εδώ υπάρχουν εταιρείες, βιομηχανίες που ζουν μέσα από αυτό. Αν εγώ λοιπόν βγω και πω ότι θα πρέπει να μην υπάρχει επαγγελματισμός, αυτό θα ακουστεί παράλογο σήμερα. Όμως δεν μπορεί τα πάντα να κρίνονται με κριτήριο απλά το κέρδος. Δεν μπορεί, κατά τη γνώμη μου, το παιχνίδι. Μου λένε, σε μια προηγούμενη συζήτηση μίλησα για την βία που δημιουργείται στον αθλητικό χώρο. Μα ναι, δημιουργείται στον αθλητικό χώρο επειδή υπήρξε μια μεγάλη ανοχή στη συνείδησή μας απέναντι στη βία που διατυπώνεται και εκδηλώνεται στον αθλητισμό. Σε αυτό το επίπεδο. Επίσης, είναι ένας χώρος που διοχετεύονται ανατσούρμο διάφορες μάζες που εκτονώνονται και η πολιτεία τους αφήνει, ας τους εκείνα. Υπάρχει σκοπιμότητα σε αυτό. Τώρα, από εκεί και πέρα, δεν μπορεί, κατά τη γνώμη μου, ένα παιχνίδι να γίνεται αρένα, να μετατρέπεται σε αρένα, να φεύγουν από εκεί σκοτωμένοι. Αυτό είναι παράλογο. Ένας πολιτισμός, αγαπητέ μου Ραφίκ, που έχει μετατρέψει το παιχνίδι σε αρένα και σε θάνατο και σε έγκλημα, δεν είναι πολιτισμός ανθρωπιστικός, είναι πολιτισμός υλικός.
είναι αυτό? Στο κόκκινο. Μια χαρά είναι. Πολύ ωραία είναι. Μια χαρά είστε. Λοιπόν, στο κόκκινο, σε 105 και 5. Ρυθίζουμε και τα ακουστικά στο ενδιάμεσο. Εδώ στο διάλειμμα κουβεντιάζουμε, δηλαδή σκερνάμε τραγούδια. Κουβεντιάζουμε σε σχέση με το παρακάτω, σε σχέση με τις προοπτικές στο εξής. Μια και στο φόντο προσπαθούμε να βάλουμε την ίδια την κοινωνία από τη στιγμή που συζητάμε για τον τρόπο που ο αθλητισμός, οι έννοιες του ολυμπισμού τέμνονται με την αξία της ηθικής της κάθε εποχής. Επομένως, έχει αξία καταληκτικά να δούμε τι στοιχεία θα κρατούσαμε και τι θα πετάγαμε από τους αρχαίους Ολυμπιακούς Αγώνες. Να δούμε δηλαδή πώς θα μπορούσαμε να κοιτάξουμε το τώρα και την ιδέα των φετινών και του ιστορικού σε σχέση με τους Ολυμπιακούς Παρισιού. Μάλλον τι θα κρατάγαμε από τους σύγχρονους Ολυμπιακούς Αγώνες, γιατί από τους αρχαίους δεν βλέπω κάτι για πέταμα. Γιατί θα πρέπει να τους κρίνουμε και να τους αφήσουμε στην ησυχία τους και στην εποχή τους. Το θέμα είναι εμείς στην εποχή μας αν μπορούμε να παρέμβουμε σε ζητήματα που μας αφορούν ή που θα αφήσουμε ως κληρονομιά. Πολλά μπορούν να αλλάξουν. Φυσικά το Ολυμπιακό κίνημα έχει υποστεί αρκετές τρώσεις. Είναι τα στημένα παιχνίδια, είναι το ντόπινγκ, είναι η τεχνολογία, πώς παρεμβαίνει στο ανθρώπινο σώμα, η γενετική τεχνολογία, η ακραία και αχαλήνωτη, ας πούμε, εμπορευματοποίηση. Και είναι και αυτή η χρήση του ανθρώπινου σώματος ως φτηνού προϊόντος. Θα έλεγα φιλοσοφικά, θα έλεγα λοιπόν την αποκατάσταση αυτής της αδικίας και την συνειδητοποίηση του γεγονότος ότι ο άνθρωπος αποτελεί ένα όλον. Δηλαδή μην του κόβουμε την ολότητά του, να τον δούμε ως ολότητα. Από εκεί και πέρα το Ολυμπιακό κίνημα και η αθλητική ηγεσία που είναι και πιο υπεύθυνη για αυτά τα θέματα, είναι γεγονός ότι δεν κατόρθωσε, ναι μεν χειρίζεται κάθε λεπτομέρεια που αφορά στα αγωνίσματα, ποια θα εισαχθούν, ποια θα αυτό, τους κανόνες ασφαλείας των αθλητών και πολλά άλλα θέματα, και γενικώς είναι μια ωραία γιορτή που έχει στοιχεία πολιτισμού, συνέβρεσης, είναι η γιορτή της νεολαίας, είναι η γιορτή της ζωής, θα λέγαμε. Όλο αυτό είναι ωραίο. Θα πρέπει όμως να δούμε ότι υπάρχουν και κάποια αρνητικά στοιχεία, όπως το ότι δεν έχει κατορθωθεί να διεκδικήσει η ηγεσία αποτελεσματικά την εφαρμογή της διεθνούς εκεχηρίας στο σύγχρονο κόσμο, η οποία θα δρούσε και ως προστατευτική προμετωπίδα τους. Μάλιστα. Επίσης δεν μπόρεσε να προστατέψει το θεσμό από αυτή την προβολή της αθλητικής επιτυχίας όσο πιο λαμπρά μπορεί, ώστε να τη μετατρέπει σε ελκυστικό καταναλωτικό προϊόν. Μάλιστα. Κυρίως όμως εμένα με ενοχλεί η μη εφαρμογή της Ολυμπιακής εκεχηρίας. Σαφές, και είναι και το λογικό δεδομένου ότι είναι και η πιο λαμπερή απόδειξη ότι τα σύγχρονα προβλήματα ούτε εδώ έρχονται με έναν τρόπο να λυθούν, ούτε έστω παροδικά, ας πούμε, μέσα από αυτή την διαδικασία. Δεν λέω ότι οι πολιτικές εντάσεις θα σταματήσουν να υπάρχουν μέσα στο αθλητικό κίνημα. Αντίθετα, πολλές φορές αναδεικνύονται κιόλας, βρίσκουν ένα χώρο, όπως τα μποϊκοτάζ, οι ιστορίες όλες αυτές, να αναδειχτούν ακόμα περαιτέρω. Όμως όσο ουτοπικό κι αν φαίνεται, κατά τη γνώμη μου η εφαρμογή η συμβολή των Ολυμπιακών Αγώνων στο όραμα της ειρήνης και στη συνειδητοποίηση της αξίας της είναι τόσο σημαντική και πολύτιμη, ώστε μπορεί να αποτελεί
και την πιο ουσιαστική δικαίωσή Σημαντικό τους. και σημαντικό και ιδανικό κλείσιμο, ιδανικός επίλογος με βάση αυτά που συζητάμε, και σας ευχαριστώ πάρα πολύ Και εγώ σας ευχαριστώ. για την απόψινή μας κουβέντα. Αυτή ήταν η κυρία Κωνσταντίνα Γκογάκη, αναπληρώτρια καθηγήτρια φιλοσοφίας του αθλητισμού στα ΤΕΦΑ. Ραφίκ Αμπντίν για την ώρα που φεύγει στο μικρόφωνο και την επιμέλεια της εκπομπής. Το δικό μας ραντεβού ανανεώνεται για αύριο Πέμπτη λίγο μετά τις 8. Ο Γιάννος ο Ηλιάδης που σας σέρβιρε πενιές και ήχο μου κάνει νόημα ότι πρέπει να φύγουμε. Πάμε για δελτίο ειδήσεων. Ακολουθεί ο Κωνσταντίνος ο Τσακύρης και ο Παντελής ο Νταβανέλος που με κοιτάει καμαρωτός. Έστε και στο τηλεφωνικό κέντρο. Καλό βράδυ, ευχαριστούμε θερμά.